Η ιστορία του ελληνισμού του Πόντου είναι μια ιστορία 3.000 ετών. Μια ιστορία δημιουργίας, εμπορίου και πολιτισμού. Όμως ο 20ος αιώνας έμελε να γράψει τις πιο μελανές σελίδες της. Σήμερα θα εξετάσουμε 3 πράξεις μιας ανίποτης τραγωδίας. 3 διαφορετικές στιγμές στην ιστορία όπου οι Πόντιοι Έλληνες αντιμετώπισαν μαζικές διώξεις, εκτελέσεις και τον βίαιο ξεριζωμό. Η πρώτη και πιο συστηματική πράξη της τραγωδίας του ποντιακού ελληνισμού κατά τον 20ο αιώνα εκτυλίχθηκε στην ίδια του την πατρίδα, στις ακτές του εύξηνου Πόντου, όπου οι πρόγονοί του είχαν ριζώσει για σχεδόν 3 χιλιετίες. Από το 1913 η εθνικιστική ιδεολογία των Νεοτούρκων που κυβερνούσαν την παραπέουσα Οθωμανική Αυτοκρατορία έθεσε σε εφαρμογή ένα σχέδιο βίαιης ομογενοποίησης της Ανατολίας. Στόχος ήταν η εξάλειψη των αυτόχθονων χριστιανικών πληθυσμών, των Αρμενίων, των Ασσυρίων και φυσικά των Ελλήνων. Η μεθοδολογία της εξόντωσης ήταν πολυεπίπεδη και διαβολικά σχεδιασμένη. Το πρώτο χτύπημα στόχευε στη δύναμη κάθε κοινότητας, τους άνδρες. Αντί να καταταγούν στον Οθωμανικό στρατό, οι Πόντιοι Έλληνες σε μάχημη ηλικία στάλθηκαν στα περιβόητα αμελέ ταμπουρού τα τάγματα εργασίας. Αυτό δεν ήταν στρατιωτική θητεία, αλλά μια καλά οργανωμένη εξόντωση. Υποχρεώθηκαν να εκτελούν εξαντλητικά έργα όπως η διάνοιξη δρόμων στα αφιλόξενα βουνά με ελάχιστη τροφή, χωρίς ιατρική περίθαλψη και υπό την συνεχή απειλή βίας. Η πείνα, οι ασθένειες και οι εκτελέσεις θέριζαν. Τα τάγματα αυτά έγιναν στην ουσία κινητά στρατόπεδα θανάτου. Με τις κοινότητες απογυμνωμένες από τους προστάτες τους, το επόμενο κύμα τρόμου στράφηκε κατά των γυναικόπαιδων και των ηλικιωμένων. Υπό το πρόσχημα της εκένωσης για λόγους ασφαλείας, ολόκληρα χωριά ξεριζώθηκαν. Αυτές οι πορείες δεν οδηγούσαν πουθενά αλλού παρά στον θάνατο. Φάλαγγες απελπισμένων ανθρώπων, σπρωγμένες από ένοπλους ατάκτους τσέτες, περπατούσαν για εβδομάδες προς το εσωτερικό της Ανατολίας. Όποιος κατέρεε από την εξάντληση αφινόταν να πεθάνει στην άκρη του δρόμου. Οι βιασμοί, οι βασανισμοί και οι ομαδικές σφαγές ήταν καθημερινό φαινόμενο σε αυτές τις πορείες της φρίκης. Η τελική και πιο άγρια φάση αυτής της εκστρατείας τρόμου ξεκίνησε στις 19 Μαΐου 1919. Η ημέρα αυτή που ο Μουσταφά Κεμάλ αποβιβάστηκε στη Σαμσούντα δεν σήμανε την ειρήνη, αλλά την εντατικοποίηση και την τελειοποίηση της γενοκτονίας. Το εθνικιστικό του κίνημα οργάνωσε με στρατιωτική πειθαρχία αυτό που οι Νεότουρκοι είχαν ξεκινήσει. Οι σφαγές γενικεύτηκαν, οι εκτοπίσεις έγιναν πιο σαρωτικές. Όταν η Αυλαία έπεσε το 1923, ο ελληνισμός του Πόντου είχε σχεδόν αφανιστεί. Ο απολογισμός ήταν τρομακτικός. Περίπου 353.000 ψυχές χάθηκαν από τις σφαγές, την πείνα και τις κακουχίες. Οι τεράστιες περιουσίες τους, τα σπίτια, τα χωράφια, οι επιχειρήσεις και τα καράβια τους πέρασαν σε τουρκικά χέρια. Οι εκκλησίες, τα μοναστήρια και τα σχολεία τους, μνημεία ενός πολιτισμού χιλιάδων ετών, λεηλατήθηκαν, βεβηλώθηκαν ή μετατράπηκαν σε στάβλους πριν τελικά καταστραφούν. Ήταν η οριστική διαγραφή ενός ολόκληρου κόσμου από τον ιστορικό του χώρο. Την ίδια ακριβώς περίοδο που η γενοκτονία βρισκόταν σε πλήρη εξέλιξη στην πατρογονική γη του Πόντου, μια άλλη, πιο συμπυκνωμένη αλλά εξίσου άγρια τραγωδία χτυπούσε την ποντιακή διασπορά. Για πάνω από έναν αιώνα, η πόλη της Οδυσσού, το μαργαριτάρι της Μαύρης Θάλασσας στη Ρωσική Αυτοκρατορία, είχε αποτελέσει φάρο ελπίδας και προκοπής για χιλιάδες Έλληνες. Πόντιοι, νησιώτες, έμποροι και διανοούμενοι είχαν δημιουργήσει εκεί μία από τις πιο δυναμικές ελληνικές κοινότητες εκτός συνόρων, κυριαρχώντας το εμπόριο, την ναυτιλία και τον πολιτισμό. Η Οδυσσός ήταν τόσο ελληνική που στα σπλάχνα της ιδρύθηκε η φιλική εταιρεία που οργάνωσε την Επανάσταση του 1921. Αυτή η ακμάζουσα κοινότητα βρέθηκε ξαφνικά στη δίνη του Ρωσικού εμφυλίου πολέμου. Το 1918 οι δυνάμεις της Αντάντ, Γάλλοι και Βρετανοί αποφάσισαν να επέμβουν στρατιωτικά στη Νότια Ρωσία για να συντρίψουν τους Μπολσεβίκους. Η Ελλάδα ως σύμμαχος συμμετείχε με ένα ισχυρό εκστρατευτικό σώμα. 2 ολόκληρες μεραρχίες, περίπου 24.000 Έλληνες στρατιώτες αποβιβάστηκαν στην Κριμαία και την Ουκρανία. Για την τοπική ελληνική κοινότητα, η άφιξη του ελληνικού στρατού ήταν πηγή υπερηφάνειας και ελπίδας για προστασία από το χάος του εμφυλίου. Τους υποδέχθηκαν ως ελευθερωτές, συνεργάστηκαν μαζί τους και τους παρήχαν κάθε δυνατή υποστήριξη. Ωστόσο, η συμμαχική εκστρατεία
ήταν τραγικά κακοσχεδιασμένη από τους Γάλλους και τους Βρετανούς και σύντομα κατέρρευσε. Τον Απρίλιο του 1919 οι γαλλικές δυνάμεις έδωσαν ευνηδιαστικά τη διαταγή για άμεση εκένωση. Μέσα σε πανικό τα συμμαχικά πλοία εγκατέλειψαν το λιμάνι. Ο ελληνικός στρατός αναγκάστηκε να αποχωρήσει, αφήνοντας πίσω του μια ολόκληρη κοινότητα εκτεθειμένη στην εκδίκηση των Μπολσεβίκων που πλησίαζαν. Η είσοδος του κόκκινου στρατού στην Οδυσσό σήμανε την έναρξη της κόκκινης τρομοκρατίας. Για τους Μπολσεβίκους οι Έλληνες ήταν μια τρομερά εύπορη αστική τάξη με μεγάλη επιρροή και ταυτόχρονα οι συνεργάτες των εχθρών. Η εκδίκηση ήταν άμεση και ανελαίητη. Οι μυστικές υπηρεσίες, η περιβόητη τσεκά, άρχισε τις συστηματικές συλλήψεις. Επώνυμοι έμποροι, ιερείς, δημοσιογράφοι και απλοί πολίτες σύρονταν από τα σπίτια τους τη νύχτα και εκτελούνταν στα υπόγεια χωρίς καμία δίκη. Ολόκληρες περιουσίες, καρπός κόπων γενεών, δημεύτηκαν μέσα σε λίγες ώρες. Οι ελληνικές επιχειρήσεις κρατικοποιήθηκαν και οι τραπεζικοί λογαριασμοί λεηλατήθηκαν. Αν και οι ακριβείς αριθμοί είναι δύσκολο να εξακριβωθούν μέσα στο χάος της εποχής, οι ιστορικοί εκτιμούν ότι χιλιάδες μέλη της ελληνικής κοινότητας εκτελέστηκαν, ενώ πολύ περισσότεροι φυλακίστηκαν ή πέθαναν από την πείνα που ακολούθησε. Η ελληνική Οδυσσός, το λαμπρό κέντρο του αποδήμου ελληνισμού, είχε δεχτεί ένα θανατηφόρο πλήγμα. Ήταν μια άγρια πολιτική σφαγή που συνέτριψε μια κοινότητα λόγω της οικονομικής της θέσης και της εθνικής της ταύτισης με τους εχθρούς των Μπολσεβίκων. Η τρίτη πράξη της τραγωδίας του ποντιακού ελληνισμού δεν διαδραματίστηκε στα πεδία των μαχών, ούτε στο χάος ενός εμφυλίου πολέμου. Εκτυλίχθηκε σιωπηρά, μεθοδικά και ψυχρά στις σκοτεινές δεκαετίες της σταλινικής παντοδυναμίας. Οι απόγονοι των Ποντίων που είχαν επιζήσει από τη γενοκτονία της Μικράς Ασίας και είχαν καταφύγει στη Σοβιετική Ένωση, καθώς και οι Έλληνες που ζούσαν εκεί για γενιές, βρέθηκαν στο στόχαστρο μιας νέας παρανοϊκής τυραννίας. Στα πρώτα χρόνια μετά την Επανάσταση, οι Έλληνες της Σοβιετικής Ένωσης, όπως και άλλες μειονότητες, είχαν απολαύσει μια περίοδο πολιτιστικής αυτονομίας, με δικά τους σχολεία, θέατρα και εφημερίδες. Όμως με την άνοδο του Στάλιν στην εξουσία, η πολιτική άλλαξε ριζικά. Η καχυποψία προς οτιδήποτε ξένο ή αστικό κυριάρχησε. Η πρώτη μεγάλη επίθεση ήρθε κατά τη διάρκεια των μεγάλων εκαθαρίσεων του 1937 με 38. Στο πλαίσιο αυτών των διώξεων, η μυστική αστυνομία, η NKVD, εξαπέλυσε τη διαβόητη ελληνική επιχείρηση. Οι Έλληνες, λόγω της ιστορικής τους σχέσης με τον καπιταλιστικό κόσμο και την ύπαρξη ενός εθνικού κράτους εκτός Σοβιετικής Ένωσης, χαρακτηρίστηκαν συλλήβδιν ως αντεπαναστατικό στοιχείο και δυνητική κατάσκοπη. Χιλιάδες Έλληνες σε όλη την επικράτεια, από την Ουκρανία και την Κριμαία μέχρι τον Κάφκασο, συνελήφθησαν μέσα στη νύχτα. Οι κατηγορίες ήταν προκατασκευασμένες και παράλογες. Χωρίς πραγματικές δίκες, χιλιάδες εκτελέστηκαν με μία σφαίρα στο πίσω μέρος του κεφαλιού και θαύτηκαν σε ομαδικούς τάφους. Η ελληνική διανόηση, οι ιερείς, οι δάσκαλοι αφανίστηκαν. Ωστόσο, η πιο σαρωτική επίθεση ήρθε λίγα χρόνια αργότερα, κατά τη διάρκεια αλλά και μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο Στάλιν εφάρμοσε την πολιτική της συλλογικής τιμωρίας ολόκληρων λαών, κατηγορώντας τους για υποτιθέμενη συνεργασία με τους Ναζί. Οι Τσετσένοι, οι Τάταροι της Κριμαίας, οι Γερμανοί του Βόλγα και μαζί με αυτούς οι Έλληνες διατάχθηκαν να εκτοπιστούν. Αυτό έγινε σε 3 κύματα, το 42, το 44 και κυρίως το 1949 δεκάδες χιλιάδες Έλληνες από τις παράκτιες περιοχές της Μαύρης Θάλασσας, Κριμαία, Κρασνοντάρ, Γεωργία ξεριζώθηκαν βίαια. Στρατιώτες της NKVD τους έδιναν ελάχιστο χρόνο να μαζέψουν μερικά υπάρχοντα, πριν τους στιβάξουν σε φορτηγά και στη συνέχεια σε σφραγισμένα βαγόνια τρένων για ζώα. Το ταξίδι προς την εξορία διαρκούσε εβδομάδες, μέσα σε ασφικτικές συνθήκες, χωρίς τροφή, νερό ή υγιεινή, πολλοί πέθαιναν καθοδόν. Ο προορισμός τους ήταν οι παγωμένες στέπες της Σιβηρίας και οι έρημοι του Καζακστάν και του Ουσμπεκιστάν. Εγκαταλελειμμένοι στο πουθενά, έπρεπε να επιβιώσουν σε πρωτόγονες συνθήκες, χτίζοντας πρόχειρα καταλύματα για να αντέξουν το φωνικό χειμώνα. Ο αριθμός των θυμάτων από την πείνα, το κρύο και τις ασθένειες κατά τον πρώτο χρόνο της εξορίας ήταν τεράστιος. Ήταν μια σιωπηλή γενοκτονία.
μια πράξη εθνοκάθαρσης που είχε ως στόχο να διαλύσει τη συνοχή της ελληνικής κοινότητας και να σβήσει την πολιτιστική της ταυτότητα, διασκορπίζοντάς την στα πέρατα της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας. Έτσι, μέσα σε λιγότερο από 30 χρόνια, ο ελληνισμός του Πόντου και της Μαύρης Θάλασσας υπέστη 3 θανάσιμα πλήγματα. Από την οργανωμένη γενοκτονία των Οθωμανών, στην πολιτική εκδίκηση των Μπολσεβίκων και τέλος στην παγωμένη εξορία του Στάλιν. 3 διαφορετικές εκφάνσεις του ολοκληρωτισμού που είχαν έναν κοινό στόχο, την εξάλειψη ενός λαού από την ιστορική του κοιτίδα.